Το 486 π.Χ. γίνεται για πρώτη φορά δεκτή η κωμωδία στις γιορτές προς τιμήν του Διονύσου. Η προέλευσή της ανάγεται στον Αττικό κόμο, ένα λαϊκό δρόμενο κατά την τέλεση του οποίου μία παρέα χαροκόπων περιφερόταν στους δρόμους της Αθήνας, τραγουδώντας περιπεκτικά, σκοπτικά άσματα για να τιμήσει τον Θεό Διόνυσο. Από τον κόμο πήρε το όνομά της η κωμωδία. Τα χρόνια όμως, σαν άμμος στο λαιμό μιας τεράστιας κλεψίδρας, έχουν κυλήσει και λίγα πράγματα μένουν για να μας θυμίζουν σήμερα, 2.500 χρόνια μετά, το πνεύμα εκείνης της εποχής. Στην ιστορική συνείδηση του λαού μας, ωστόσο, φαίνεται πως το απόσταγμα του αρχαίου θεατρικού λόγου έχει κρατηθεί ανέγκυχτο, ικανό να ξυπνήσει και πάλι μνήμες ενός απότερου, αλλά όχι ανίκιου παρελθόντος. Στο αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου αντιχούν ακόμα και σήμερα τα λόγια των τριών μεγάλων τραγικών, αλλά και του μόνου κομικού ποιητή που στάθηκε τυχερός απέναντι στη φθορά του χρόνου. Στις ίδιες αυτές κερκίδες, το καλοκαίρι του 2000, το κρατικό θέατρο Βορείου Ελλάδος κάνει τον κοφτερό αριστοφανικό λόγο να ξαναζωντανέψει. Ο πλούτος του Αριστοφάνη παρουσιάζεται από τον μεγάλο αυτό καλλιτεχνικό οργανισμό στην ορχήστρα του φημισμένου αρχαίου θεάτρου από σύγχρονους Έλληνες ηθοποιούς με σύγχρονα μέσα και με μια ιδιαίτερη σκηνοθετική ματιά. Την πορεία της κυοφορίας, τη γέννηση αλλά και την τελική διαμόρφωση του δύσκολου αυτού εγχειρήματος φιλοδοξεί να αποτυπώσει το παρόν θεατρικό ντοκουμέντο. Παρακαλώ να κλείσουν τα κινητά τηλέφωνα! Τι πράγματα είναι αυτά! Εδώ είναι απίδαυρος, τροφή! Το έργο «Πλούτος» λέγεται. Είναι του Αριστοφάνη και ελπίζουμε στο τέλος του να μας δοθεί στεφάνι για την καλή παράσταση. Αν πάλι δεν αρέσει, όλος αυτός ο κόπος μας στο Limit θα πέσει. Ελάτε να γελάσουμε με Πλούτο και Παινία, Χρεμήλο και Καρίωνα και όλη την κομπανία. Καθώς ο χρόνος του έργου μας συνέχεια θα κυλά, μακάρι ο δείκτης του κεφιού ναν πάντοτε ψηλά. Εκείνο που προσπάθησα να κάνω στη μετάφραση αυτή ήταν να μεταδώσω το αίσθημα μιας μελαγχολικής ουτοπίας στην οποία προσβλέπει ο ποιητής μέσα από το γέλιο. Εκείνο που διακομωδεί ο Πλούτος είναι η απληστία των ανθρώπων. Ο Αριστοφάνης αναπολύει μια κοινωνία 70-80 χρόνων πιο πριν από αυτόν, μια κοινωνία σαλαμινομάχων, δόξας, κοινωνικής ισονομίας και ευνομίας,
η οποία έχει τώρα πια χαθεί και μέσα από τα βαθύτατα τραύματα του Πελοποννησιακού πολέμου έχει δημιουργήσει πολίτες φαύλους, πολιτικούς δημαγωγούς και γενικά ένα κοινωνικό ήθος σάπιο. Με αυτή τη σκέψη βεβαίως δεν είναι καθόλου άστοχη νομίζω η επιλογή του Διαγόρα Χρονόπουλου και η δική μου να επικαιροποιήσουμε και τη μετάφραση και την παράσταση εντάσσοντας το έργο μέσα στην χρηματιστηριακή πραγματικότητα του σήμερα. Είναι πραγματικά μια αλήθεια, ένας περίγυρος αρκετά σάπιος, διαπλεκόμενος και με μοναδικό σκοπό το κέρδος. Αν τον συμβούλεψεις σωστά και εκείνος δεν σ' ακούσει, μαζί με αυτό και εσύ θα πες και ωραία θα σε λούσει. Βλέπεις, οι δούλοι αν έχουν ένα κρυφό μαράζι είναι πως πάντα ανήκουνε σ' όποιον τους αγοράζει. Όμως, κι από τον Απόλλωνα έχω πολλά παράπονα. Εσύ άντε τρέχα. Να τρέξω, αλλά για πού? Τα παράθια, όπου μοχθούν συνάδελφοι αγρότες. Να έρθουν εδώ, να πάρουν τα δικαιώματά τους από τον πλούτο σε ίσα αμοιβαία κεφάλαια. Ναι, τη χύτρα ας πάρει κάποιος, γιατί εγώ έχω φύγει. Σε μένα, μόνο εσύ, πλούτο. Θεέ τον Θεό, πλουτότατε. Ο Αριστοφάνης είναι επίκαιρος, είναι διαχρονικός και τον ανεβάζουμε όπως νομίζω ότι πρέπει να ανεβαίνουν όλα πια τα διαχρονικά έργα, να είναι κατανοητά, να απευθύνονται στο σημερινό θεατή. Δεν είναι αναβιώσεις αρχαίου δράματος. Αυτό θα ήταν μια σπουδή πανεπιστημιακή. Να τους βάλουμε χλαμίδες, να βάλουμε κοθόρνους, να βάλουμε προσωπία τεράστια που είχαν και ηχεία, να τους ανεβάζουμε ψηλά πίσω και να εκφέρουν τον λόγο. Με αυτό δεν θα είναι μια αναβίωση για τα πανεπιστήμια. Δεν μας χρειάζεται πια. Εμείς θέλουμε να ζωντανέψουμε το αρχαίο κείμενο, το αρχαίο δράμα. Η τραγωδία, η κωμωδία είναι αυτή. Να τη ζωντανέψουμε και να απευθυνθεί στο σύγχρονο θεατή, γιατί πιστεύουμε πραγματικά ότι το αρχαίο δράμα, το αρχαίο ελληνικό δράμα, μιλάει στο σύγχρονο θεατή. Γελάτε λίγο όλοι, περιμένετε, ξέρετε τι θα πει. Χωρίς ήχο. Χαμόγελα, έτσι, μάθηκα. Δεν θα σκάσω. Όχι, δεν θα σκάσω. Γιατί εγώ έχω στα χέρια μου τον... Μέχρι και εμένα. Ο Πλούτος είναι καταρχήν το τελευταίο από τα σωζόμενα έργα του Αριστοφάνη. Το έγραψε το 388 π.Χ. Ο χορός, παρακαλώ. Και είναι ένα έργο που ουσιαστικά μεταβατικό από την... οδηγείται προς τη μέση κωμωδία και από εκεί προς τη νέα κωμωδία που έχει καταργηθεί πια ο χορός. Είχαν μπει οι τριάκοντα τύρανοι στην Αθήνα, είχε τελειώσει το δημοκρατικό καθεστώς, είχε τελειώσει ο Πελοποννησιακός πόλεμος και άρχισε μια λογοκρισία. Έτσι λοιπόν του απαγορεύανε να γράφει την παράβαση, που είναι το βασικό στοιχείο στην κωμωδία, που είναι η σάτυρα των Αθηναίων πολιτών,
που χλέβαζε, πείραζε, έκανε κριτική μέσα από τα κείμενά του των πολιτών και των αρχόντων και ουσιαστικά του απαγορεύσανε και έχει μειωθεί πάρα πολύ ο χορός. Στο δικιά μας παράσταση εγώ βρήκα σημεία, ιδίως στην έναρξη, να προσθέσω χορό. Και έχω προσθέσει ένα κομμάτι χορού, όχι σε κείμενο, σε παρουσία ουσιαστικά. Ο Χρεμίλος, ένας Αθηναίος πολίτης, απογοητευμένος με την αδικία στον κόσμο, πηγαίνει να ζητήσει χρησμό από το μαντίο των Δελφών για να εξασφαλίσει την ευτυχία και την ευημερία του ίδιου και της οικογένειάς του. Ο Απόλλων τον συμβουλεύει να ακολουθήσει τον πρώτο περαστικό που θα συναντήσει και εκείνος, βγαίνοντας από το μαντίο, βρίσκεται μπροστά στον πολυπόθητο θεό Πλούτο. Ο Πλούτος, τυφλός από την τιμωρία του Διός, επειδή μοίραζε τα αγαθά μόνο στους δίκαιους, αποκτά και πάλι το φως του χάρη στις φροντίδες και το ενδιαφέρον του Χρεμίλου, του φίλου του Βλεψίδημου και του πιστού του υπηρέτη Καρίωνα, που τον οδηγούν στον Ασκληπιό για να γιατρευτεί. Στα προαιώνια ερωτήματα σχετικά με τη φύση, τη χρησιμότητα και το κυριότερο την κατανομή του πλούτου στους ανθρώπους, έρχεται να απαντήσει ο έξοχος αγώνας λόγου ανάμεσα στο Χρεμίλο και την παινία, η οποία αποτελεί την προσωποποίηση όχι της εξαθλίωσης, αλλά της συνεχούς προσπάθειας για την επιβίωση. Η παινία ητάται και αποχωρεί θρηνώντας. Τι συμβαίνει όμως όταν ο πλούτος βρίσκει το φως του? Ο νεόπλουτος δίκαιος έρχεται να τον τιμήσει. Ο συκοφάντης θρηνεί για τη φτώχεια του. Ο ευνίδια πλούσιος νεαρός δεν κρύβει πια την περιφρόνησή του για τη γριά που τον κρατούσε ως εραστή με αντάλλαγμα χρήματα και αγαθά. Ως και ο πεινασμένος Ερμής πέφτει στα γόνατα για μια θεσούλα στο σπιτικό του Χρεμίλου, ενώ και η θρησκευτική εξουσία διαμέσου του ιερέα θέτει τις υπηρεσίες του στη διάθεση του πλούτου, εγκαταλείποντας τον ίδιο το Δία. Το έργο τελειώνει με τη λιτανία για την εγκατάσταση του πλούτου στην Ακρόπολη. Τρίφωνα! Τέλειωσε αυτό, είναι όλο τώρα. Σε σχέση με άλλα έργα του Αριστοφάνη, ο Πλούτος υπολείπεται όσον αφορά την προϋποτιθέμενη μουσικότητα μέσα στο έργο, γιατί δεν υπάρχουν χωρικά. Τώρα δεν ξέρουμε, τα χωρικά αυτά ελείπουν ή δεν τα έγραψε ποτέ ο Αριστοφάνης. Διήστανται οι απόψεις. Εγώ είχα την αίσθηση ότι θα μπορούσαν και να λείπουν τα συγκεκριμένα χωρικά, διότι φαίνεται ότι όλη η επιχειρηματολογία εξαντλείται, επειδή όλα τα έργα του Αριστοφάνη είναι διαλεκτικά, υπάρχει μια επιχειρηματολογία. Εδώ πέρα η επιχειρηματολογία εξαντλείται από τους ρόλους. Τα πράγματα οδεύουν προς ένα μινιμαλισμό, ο οποίος υπογραμμίζει μια ομοιομορφία. Αν στους μοντέρνους καιρούς είχαμε μια συγχρονισμένη βιομηχανική κοινωνία, τώρα έχουμε μια συγχρονισμένη ηλεκτρονική κοινωνία. Έτσι, όλοι είναι συγχρονισμένοι με έναν τρόπο που δεν το έχουν καταλάβει. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι, είναι ρομποτικοί χρηματιστές. Στην εποχή που ζούμε πια! Και το άλλο κομμάτι είναι ένα κομμάτι που μέσα στη δικιά μου συνείδηση είναι η παγκοσμιοποίηση. Δηλαδή είναι fragments πάλι, μικρά κομμάτια τα οποία θυμίζουν το καθένα ένα πολιτισμό. Έχω σκοτσέζικα, ισπανικά, τον Τζοπανάκο από εμάς, έχω τυρολέζικα, όλα αυτά μπερδεμένα
με απλές συμβολικές αναγωγές πάνω σε μια πλατφόρμα που είναι αποκριάτικη μουσική Βραζιλίας. Όταν έρχεται η Ιεράρχο, είναι σαν να φτάνει ο γέρος. Ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός και άρα η αρχαία ελληνική μουσική, που είναι ένα κομμάτι αναπόσπαστο, είναι ο κορμός. Και από τον κορμό αυτό βγήκαν δύο κλαριά. Τα κλαριά αυτά μεταξύ τους μπορούν να διαφέρουν, ανήκουν όμως στον ίδιο κορμό. Τώρα λοιπόν τα δύο κλαριά ερίζουν μεταξύ τους για το σε ποιο από τα δύο ανήκει ο κορμός, αν είναι λίγο τρελό. Αν είναι προς την Ανατολή ή προς την Δύση. Η πραγματικότητα είναι ότι ο κορμός ήταν τέτοιος πολιτισμός που μπορούσε να παράγει δύο αντίθετα κλαριά. Γι' αυτό η δικιά μου προσωπική προσπάθεια, αν αφορά και ενδιαφέρει, είναι λίγο μουσικό αυτό που θα πω. Πήγα προς τα πίσω πώς. Αφαίρεσα όλες τις δυτικές απαγορεύσεις στην πολυφωνία. Όλες αυτές τις απαγορεύσεις που επέβαλε η Εκκλησία κυρίως των Καθολικών, προσπαθώντας να δημιουργήσουν ένα κράτος διαφορετικό, ένα πολιτισμό διαφορετικό από τον Βυζαντινό. Με αυτόν τον τρόπο φτάνει κανείς στο Βυζάντιο πολυφωνικά χωρίς να αισθάνεται ότι δεν χάνει την πολυφωνία και από τη μια και από την άλλη δεν μπαίνει και σε γοτθικό ή καθεδρικό ναό της Δύσης. Δηλαδή όλες τις απαγορεύσεις που μας βάζουν στο οδείο, άμα τις άρει κανείς, γράφει μια μουσική η οποία είναι και ανατολική και δυτική ταυτόχρονα. Νομίζω ότι ο χορός μιλάει πιο πολύ για πράγματα τα οποία είναι σωματικά, δηλαδή έρχονται, σου γεννιόνται μέσα από την σχέση που έχει ο άνθρωπος με το σώμα του. Και κατ' επέκταση με την ψυχή του, με το μυαλό του, με όλα. Αλλά γεννιόνται από εκεί. Εμένα, επειδή η γραφή μου είναι αρκετά αφηρημένη, δηλαδή η κίνηση που χρησιμοποιώ δεν σημαίνει κάτι σαν κίνηση, αλλά παίρνει μορφή μέσα στο πλαίσιο στο οποίο τοποθετείται, είναι ουσιαστικά πιο πολύ ένας τρόπος να εξωτερικευτούν και να εκφραστούν κάποια πράγματα. Ας πούμε το χωρικό που είναι με τον Βλεψίδημο, που δεν είναι χωρικό, είναι τραγούδι του Βλεψίδημου δηλαδή με το χορό, είναι ένα κομμάτι που είναι καθαρά μιουζικαλίστικο. Με τον τραγουδιστή στο κέντρο και γύρω-γύρω το χορό να λειτουργεί ως κανονικό musical ή κάποια άλλα χωρικά. Δηλαδή όλα τα χωρικά νομίζω μοιρασμένα ανάμεσα στη λογική που είναι τα χωρικά στην κομμωδία, αλλά και στη λογική που είναι τα μουσικά κομμάτια στο musical. Μαζί με τα παιδάκια να τα γλένετο μέχρι δράχμης τα λεφτουδάκια. Γιατί ο χορός έχει μια γλώσσα η οποία είναι προσωπική και άρα για να τη γνωρίσεις πρέπει να την αποκωδικοποιήσεις, να την μάθεις, να την δεις, να την ξαναδείς και να την ανακαλύψεις.
Ωραία. Κάτι θέλω να σας πω για τον πλούτο. Θα το πω από εδώ. Και μόλις πει ο πλούτο, πρέπει να κάνετε... Αλλά επιτόπιτα το πω. Μια από αριστερά. Και όταν θα βάλετε πρέπει να συνεχίσετε. Πάμε λίγο στο μεθόρκο, με όρκο. Φυλάκιση. Κάνει η Έλενα, το ξέχασα. Όρκο. Όρκο γυρίστε έτσι. Και ξανά μπροστά. Όρκο. Σωτέστε την αδέρφια. Τι φωνάζεις πριν ακούσεις, βλάκα. Και βλακίες. Εάν μια στιγμή να φτιάχνουμε πράγματα. Καταρχήν, όρθιος κανείς. Όλοι είσαστε να σηκωθεί με αλυσίδα, με αυτό να τις ορμήσετε. Πρέπει να τους φοβήσεις για να ξανακάτσουν. Γιατί φωνάζεις πριν ακούσεις, βλάκα! Αμάν, αυτή είναι επιθετική, αυτή μας λέει και βλάκες. Αμάν, και μένετε. Στην οθόνη, είναι σαν το debate, θα έχουμε τις φάτσες τους. Θα υπάρχει κάμερα που θα παίρνει όταν μιλάει η παινία και θα τη βλέπουν όλοι, θα δεις και πάνω. Έχετε δει στην τηλεόραση και σε ξενοδοχεία που μιλάνε, που έχει μια οθόνη και βλέπουμε αυτό που μιλάει. Θα γίνει πια σωστό. Δεν είναι σοφός. Και δει τυφλός εδώ και εκεί να τρέχει, επί τους τίμιους μοναχά να βρέχει. Τους άτιμους και τους τρασίους δεν θα πλησιάζει, μα στους καλούς τα πλούτη θα μοιράζει. Τι να θελήσουν οι άνθρωποι καλήνο! Μάτισε εγώ με γύρωτας, προχώρα το ταχύτερο. Δεν βλέπεις η ζωή μας πως έχει καταντήσει. Τρέλα και βάσανο και δεν υπάρχει λύση. Κατεργαρέοι, πλουτίσανε με απαθεωνία, ενώ οι δίκαιοι σου στην αγωνία χωρίς φαΐ. Με συντροφιά τους την παινία. Καταρχήν η παινία αντιπροσωπεύει τη γλώσσα της αλήθειας, της πραγματικότητας, μέσα σε αυτό το παιχνίδι της ουτοπίας, του παραμυθιού, αυτό που χτίζει ο Χρεμίλος με την συνδρομή του πλούτου. Η παινία λέει, παιδιά, κανένας δίκαιος δεν κέρδισε ως διαμαγεία στη ζωή. Την κέρδισε με μόχθο, με κόπο, με αγώνες. Οι άδικοι μόνο κερδίζουν ως διαμαγείας τον πλούτο. Η ζωή είναι αγώνας. Αυτό λέει. Αυτό βέβαια δεν αρέσει στον άνθρωπο να τα ακούει. Στον φτωχό που αγωνίζεται για να κερδίσει τη ζωή δεν αρέσει να ακούει την πραγματικότητα. Γι' αυτό και η παράσταση την βγάζει την παινία σαν κακιά μάγισσα, ας το πούμε. Αν για ένα πράγμα ξέρω να σας πείσω, ανθρωπάκια, είναι πως έχετε άχυρο στα κεφαλάκια. Όλοι σας είστε σύντροφοι στην κουταμάρα. Και αν γίνει αυτό που θέλετε, θα πάθετε λαχτάρα. Βρε! Αν του κυρπλούτου ξαφνικά φωτίζανε τα μάτια και μοίραζε ίσα σ' όλους τα παλάτια, τις τέχνες πια δεν θα τις μάθαινε κανένας και ήσυχος θα τεμπέλιαζε ο καθένας. Μπράβο! Καλύτερα είναι. Πάτε πίσω. Όταν ο κ. Χρονόπουλος, που είναι και φίλος μου, πρότεινε να παίξω τον πλούτο, οφείλω να σου πω ότι η ματαιοδοξία μου ηγέρθη και επειδή ένιωσα ότι είναι ένας ρόλος που είναι κοντά μου, που μπορούσα να τον κάνω σαν χαρακτήρας, και το δέλεαρ το ότι θα παίξω στην Επίδαυρο, ποιος άνθρωπος του θεάτρου δεν θα ήθελε να παίξει στην Επίδαυρο, δεν αρνήθηκα το ρόλο και μπήκα στη σκηνή. Ήταν μια, θα έλεγα, συνηθισμένη δουλειά ενός ηθοποιού που
μαθαίνει τα λόγια, βρίσκει τι υπάρχει από κάτω, αρχίζει να τα λέει χωρίς κίνηση. Μπαίνει μια κίνηση υποτυπώδη στην αρχή, μπαίνει κίνηση που να συνδυάζεται με όλους τους άλλους ηθοποιούς γύρω του, να γίνεται πάντα focus σε εκείνον που πρέπει, σε εκείνον που θα μιλήσει και που ενώ στον κινηματογράφο ή στην τηλεόραση μπορείς εύκολα να κάνεις cut εκεί που θέλεις και να πάρεις τη στιγμή που θέλεις. Εδώ ο σκηνοθέτης πρέπει να βρίσκει τρόπους που να επικεντρώνει το ενδιαφέρον στη σωστή στιγμή, στον ηθοποιό που λέει αυτό που ενδιαφέρει την εξέλιξη του μύθου. Αυτό είναι μια διαργασία πάρα πολύ όμορφη και αν ποτέ παρακολουθήσεις το στήσιμο που περίπου το έχεις παρακολουθήσει με αυτή τη δουλειά από την πρώτη μέρα, είναι σαν να χτίσεις ένα σπίτι και μένει κάπου κάποια τρύπα και θα μπει ένα παράθυρο αργότερα, θα γίνει μια διασωλήνωση, ώσπου να φτάσεις στην πρεμιέρα όπου όλα αυτά σε ένα μηχάνημα έχουν συνδυαστεί και θα ξεκινήσει η μηχανή να παράγει ηλεκτρισμό. Δύο από μέσα και δύο από την άκρη. Θα το κάνουμε 60-30, πες 63. Θα τραβήξουμε μία στο 63 πάνω, από πέρα ως πέρα. Και από εδώ και από εκεί. Τι είναι το μεγάλο? Εγώ είμαι υπάλληλος του θεάτρου και εκτός από τα άλλα πράγματα που κάνω στο θέατρο είμαι και επιγραφοποιός. Η Δεσποινίδα είναι τεχνίτη σκηνογραφικού. Αυτό είναι το σκηνικό του έργου Πλούτος. Το οποίο σκηνικό θα γεμίσει με αριθμούς αυτούς όπως βλέπετε. Θα χτυπηθεί δηλαδή με πιστόλι και θα είναι ένα πάτωμα με μία πλάτη με όλα τα άλλα που έχει και θα είναι θα βλέπεις αριθμός, όπως είναι το χρηματιστήριο που βλέπεις εκεί τον πίνακα, κάτι τέτοιο θα είναι δηλαδή. Αυτό το λέω εγώ, δεν ξέρω ο σκηνοθέτης τι σκέφτηκε, ο σκηνογράφος τι σκέφτηκε. Αυτό λέω εγώ έτσι που το βλέπω. Αυτό είναι το σκηνικό. Πάρεις πόντι. Όχι το σακάκι. Δίπλος είναι. Καλώς την κομπέλα. Σε ίσα αμοιβαία κεφάλαια. Ενάμιση μήνα μετά ο Θίασος βλέπει τους κόπους του να επιβραβεύονται. Τόσοι άνθρωποι, ηθοποιοί, συντελεστές και τεχνικοί δούλεψαν σκληρά, κουράστηκαν, γέλασαν, ενθουσιάστηκαν. Έγιναν μία παρέα για να δοκιμαστούν τελικά μπροστά στο κοινό. Διαγορά, αν πέσεις θα την αφιερώσουμε την παράσταση και έχουμε και κάτι ωραίες ιδέες. Εάν πέσεις και πεθάνεις, λέμε θα την αφιερώσουμε την παράσταση και έχουμε και φοβερές ιδέες. Αυτός πρέπει. Ρε πέμα, ρε στην καυτή αγκαλιά. Κάτω σημείο, ξέταξε μετά το αυτό, κανένα έτσι. Πού? Το καλοκαιρινό βραδινό αεράκι μαλακώνει τις ψυχές. Οι παλιές ιστορίες, τα αστεία και τα πειράγματα μπλέκονται με την προσδοκία μιας πετυχημένης πρεμιέρας και τη βαθιά χαρά που προσφέρει η αρχαίγονη τέχνη του θεάτρου. Εδώ, κοιτά. Η καδένα ζάει ο Γιάννης. Τι κάνει. Τα πιάτα, ανοίγει σαμπάνια, βγάζει ποτήρι με το σερβίρι. Τώρα που τραγουδάει. Έλα ρε. Θα γίνει τα φιλινά. Παίρνω το ποτήρι εγώ, παίρνω το ποτήρι πίνω, το πετάω πίσω. Εγώ κάνω μία γυναίκα. Μία γριά γυναίκα. Είναι επικίνδυνο να σκέφτεσαι αν δεν είναι ρόλος. Πώς μιλάει μια γυναίκα, πώς σκέφτεται μια γυναίκα, πώς φλερτάρει μια γυναίκα, πώς ερωτεύεται,
πως θυμώνει. Αλλά ο Αριστοφάνης και ο σκηνοθέτης δίνει αυτή την υπέροχη άδεια ένας ηθοποιός να γευτεί αυτό το απογορευμένο καρπό, να γίνει γυναίκα, να αισθανθεί σαν γυναίκα και να ζήσει μια εμπειρία που δύσκολα να τη ζήσει κάποιος αν δεν τη ζήσει θεατρικά. Εγώ είμαι η γραία γυναίκα, αύριο κλείνω χρόνια 110. Πολύ παλιά μου έγραφα σχέδια, με κινήσεις και τίποτα εταιρεία. Τώρα είμαι ένα κορίτσι ξαναμένο και τα τεκνά όλου του κόσμου περιμένω. Είδες, θα με θυμάσαι. Μπορώ να σου πω τα πράγματα. Από μέσα έπαιξε. Ήρθε η Μαρίτσα. Από μέσα. Αλλά δεν πειράζει. Και θα έχει και τσέπες τέτοιες, Λοιπόν, έρχεται ο ενδυματολόγος όταν είναι να αρχίσουμε, μας φέρνει τις μακέτες, με τα δείγματα από τα υφάσματα επάνω, όλα τα διαλέγει εκείνος φυσικά, και εμείς αρχίζουμε, κόβουμε, κάνουμε πρόβες και τελειώνουμε τα ρόλα. Για τη βάση του το έργο είναι δύσκολο, δηλαδή μιλάει τα κρατάμε αυτά για το χρήμα, μιλάει για την φτώχεια, πράγματα βέβαια τα οποία είναι διαχρονικά, πράγματα τα οποία συνέβαιναν τότε και τώρα. Αν ήταν μαύρο η πισίνη του καπέλου. Τα κοστούμια αυτά έχουν μια τάση υπερβολής, μια τάση γκροντέσκα και νομίζω ότι είναι σαφέστατα η τάση. Όλα είναι λίγο τραβηγμένα. Και αν δεν είναι τραβηγμένο το ρούχο, είναι το μακιγιάζ. Όλα πάνε λίγο στην κυλιογραφία. Δεν υπάρχουν χαρακτήρες στο έργο. Δεν είναι ρεαλιστικό το έργο για να τα κάνουμε εντελώς ρεαλιστικά. Λοιπόν, ξεντίνεται η κοπέλα και πάμε σε άλλο. Το θέατρο έτσι κι αλλιώς είναι πράγμα το οποίο εξελίσσεται. Είναι μια τέχνη εν εξελίξει. Και οι καλύτερες παραστάσεις πεθαίνουν. Δεν μπορούν να διατηρηθούν. Και όταν λέμε αναβιώνουμε μια παράσταση παλιά, αν είναι πολύ παλιά, είναι λάθος που την αναβιώνουμε. Αυτό πιστεύω εγώ. Το να μπορέσεις το λόγο του Αριστοφάνη να τον φέρεις τώρα και να τον παρουσιάσεις με σύγχρονη ματιά, χωρίς να είναι το πράγμα εξεζητημένο και να έρθει εντελώς φυσιολογικά, δεν νομίζω ότι είναι εύκολο. Θα το πω από τώρα, πες. Παιδιά, δεν είναι πολύ ωραίο που βγαίνετε από εδώ όλοι στην Πάροδο. Πάροδο λέμε όταν βγαίνουν οι αγρότες, έτσι. Υπάρχουν αρχαία θέατρα τα οποία θα πρέπει, μόλις ντύνεστε αγρότες, στην Επίδαυρο γίνεται, ας πούμε, στους Φιλίππους γίνεται. Στο δάσος είναι δύσκολο. Να βγαίνετε και να μπείτε από Πάροδο.
Βγαίνετε στο σκοτάδι πίσω, η απόσταση θα είναι περίπου όσο μέχρι το σχολείο, γύρω, να μην την πάρω. Επίσης, οι ομπρέλες πρέπει, Κωνσταντίνε, να ανοίξουν όλες μαζί. Δηλαδή, έβλεπα την κίνηση και προτιμώ να μείνουν έτσι και έχει 2 χρόνους. Ντάν. Μπορεί να ξέρω, κρατάμε έτσι, τάκ, ανοίγουν πάνω. Ο Καρίων και ο Κρεμίλος πρέπει λίγο να προσέξουμε, ένιωθα σήμερα, ότι όταν απευθύνονται στον πλούτο, ο πλούτος είναι τυφλός, γιατί καταλαβαίνει ότι μιλάνε για αυτόν. Υπάρχει ένα σημείο που του πρώτο μιλάς, που πρέπει να τον ακουμπήσεις. Ναι, το όσο για σένα, όσο για σένα. Τελειώνουμε ή θα πες. Όσο για σένα. Ναι. Κάτι δηλαδή, δεν μπορεί να είναι. Ναι. Ξέρει που μιλάει για αυτόν. Ο Ερμής, όλοι οι άλλοι, και ο χορός και ρόλοι, παίζετε πάρα πολύ μπροστά. Δεν θα ακούγεστε. Δεν καταλάβετε το επιτέλους. Δεν θέλετε να ακούγεστε. Μα δεν ακούγεται όταν πάει μπροστά. Σε ορχήστρα θεάτρου, αυτά τα θεάτρα ήταν φτιαγμένα για να παίζουν πίσω από την ορχήστρα. Και εμείς κατεβάσαμε τους ρόλους στην ορχήστρα. Και εσείς βγαίνετε μπροστά. Δεν θα ακούσει κανέναν δηλαδή. Θα ακούνε οι 200-300 εκεί και οι άλλοι όλοι θα τους έχετε στον κόλο. Τις σακούλες με τα φρούτα. Γιατί δεν βάλατε τις σακούλες με τα φρούτα σήμερα? Επιτέλους να τις δω. Στο τρακτέρ δεν είχατε σακούλες με φρούτα? Σακούλες, πλαστικές, άσπρες με φρούτα. Μπαίνετε και γεμίζετε τη σκηνή. Και μάλιστα υπήρχε η σκέψη να τις αδειάσετε κάποια στιγμή και να γεμίσει όλη η ορχήστρα με φρούτα. Ελάτε για να φύγουμε, παιδιά. Έλα, Μάνεσης. Έλα, Στέλλα. Ελάτε οι βαντράχαλοι. Όλοι. Ελάτε σιγά αργά να το δω. Εσείς οι τρεις είσαστε κολλητά του. Μην βγάλετε τίποτα. Και από εκεί. Κάλυψε το κενό εκείνο. Μποζόνι, από εκεί το κενό. Αυτό το κενό. Δηλαδή, μην κολλήσετε. Εσείς οι δυο και μείνει ο Βασίλης έξω. Να του κάνουμε έναν κύκλο. Έτσι. Εντάξει, έλα να το κάνουμε ένα πρόβατο. Οι σαραλεγρίτες και όποιος ζυγώσει τον έφαγε. Εγώ Λενά, ζύγωσα! Γρήγορα! Φύγετε! Βασίλη, γρήγορα! Λέγομαι Ελευθέρης Παυλόπουλος και κάνω τους φωτισμούς της παράστασης του Πλούτου. Αυτή τη στιγμή βγάζω το σχέδιο του φωτιστικού πλάνου. Όλα τα φώτα, πώς είναι τα φίλτρα κτλ. Για να μπορεί αυτό να ακολουθήσει και την περιοδία που θα πάει ο Πλούτος. Δεν είναι μόνο για αυτό το θέατρο, είναι και για την περιοδία που θα πάει και για την Επίδαυρο και για τα υπόλοιπα θέατρα. Οπότε βάσει αυτού του σχεδίου τοποθετούνται τα φώτα. Δεν ξέρω τι αντιμετώπιση θα έχει η παράσταση, πάντως αυτό που περίπου σκεφτόμαστε και θέλαμε να κάνουμε προχωράει προς αυτόν τον δρόμο και πραγματικά εγώ προσωπικά σας σκηνοθέτης μιλάω ευχαριστημένο. Τέτοιου είδους δρόμο θέλαμε και προχωράμε καλά. Από εκεί και πέρα, αν αυτό έχει αποδεκτό ή όχι, δεν μας ενδιαφέρει. Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Αυτό θέλαμε και αυτό κάνουμε. Το θέμα είναι να πιστεύουμε αυτό που κάνουμε και δείχνει σιγά σιγά ο θείασος ότι το πιστεύουμε, το υποστηρίζουμε και προχωράμε προς έναν δρόμο. Η επιτυχία ή όχι είναι άλλο θέμα και σε έναν βαθμό μπορεί να θέλουμε να αρέσει η παράσταση, αλλά να μην παρεκκλίνουμε από ένα στόχο ότι δουλεύουμε ως Έλληνες το αρχαίο δράμα και κάνουμε ουσιαστικά πειραματισμούς, προτείνουμε και αν αυτά τα πράγματα πετύχουν, θα ακολουθούν και κάποιοι άλλοι αργότερα, νεότεροι, προχωράμε. Έχεις και από την άλλη πάντα.
Η προετοιμασία έχει πια ολοκληρωθεί. Το άρμα του Θέσπη βρίσκεται πάλι καθοδόν και το ταξίδι προδιαγράφεται μακρύ. Θεσσαλονίκη, Βέρεια, Κιλκής, Αρχαία Ολυμπία, Φίλιππη, Λάρνακα, Λευκοσία, Ηρώδειο. Θέατρα υπαίθρια, θερινά, αρχαία ή σύγχρονα. Ο πλούτος του Αριστοφάνη παρουσιάζεται με σκέπη τον έναστρο ουρανό. Και ο κόσμος που μαζεύεται όπως τότε, σαν σε μυσταγωγία, δίνει ζωή και νόημα ξεχωριστό σε κάθε παράσταση. Το πηγαίο γέλιο εναλλάσσεται στα πρόσωπά τους με τον προβληματισμό. Άλλωστε αυτός είναι και ο στόχος του αρχαίου ποιητή και αυτό φαίνεται πως κατορθώνει να μεταφέρει στον χρόνο η παράσταση. Ο πλούτος, ανέκαθεν τυφλός και άπιαστο όνειρο για τους περισσότερους, βρίσκει τον τρόπο να μιλήσει στη γλώσσα του σήμερα. Οι θεατές ανταποκρίνονται με ενθουσιασμό και στο τέλος ξεσπούν σε χειροκροτήματα, αποθεώνοντας το θίασο και τους συντελεστές. Ξεχωριστό είναι το δέος που καταλαμβάνει όμως τους τυχερούς που φτάνουν από γευματάκι στο αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου. Πέτρες και αγριόχορτα, συντρίμμια μιας αρχαίας πολιτείας, μνήμες μισοθαμένες στο χώμα κάτω από τον ίδιο καταγάλανο ουρανό. Και τα τζιτζίκια, οι πρίγκιπες του καλοκαιριού, με το επίμονο καθησυχαστικό τους τραγούδι. Και το ελαφρό αεράκι που μπλέκεται στα φύλλα των αιωνόβιων ελιών, σε αυτά τα φύλλα που κρατούν επάνω τους τα σημάδια των αιώνων. Και ο θίασος, γιατί όλη η θίαση που άσκησαν την υποκριτική τέχνη σε τούτο τον τόπο, εκεί που οι αρχαίοι λάτρευαν τον Ασκληπιό, δεν είναι παρά ένας θίασος, ο ίδιος που έφερε τον πλούτο στην Επίδαυρο για να βρει το φως του. Ο Καρίωνας, αν τον έχω αναπτύξει, δεν ξέρω πόσο τον έχω αναπτύξει ή όχι, είναι έτσι ένας τύπος πολύ ευχάριστος, όχι απαραίτητα αστείος, έχει ένα περίεργο πλούτο, σαρόλος, είναι σαν να μην έχει δική του συμπεριφορά, είναι σαν να δανείζεται συμπεριφορές, σαν να παίρνει ό,τι θέλει, σαν να μιμείται συμπεριφορές, σαν να οικειοποιείται συμπεριφορές, σαν να κοροϊδεύει συμπεριφορές, σαν να σαρκάζει, χλευάζει, κριτικάρει, κάνοντάς τες ο ίδιος. Λοιπόν, εγώ κάνω το Χρεμίλο, έτσι μόνο θα το πω ονομαστικά. Από εκεί πέρα μπορώ να αναφερθώ στην παράσταση. Και οφείλω να πω πολύ γενναιότητα ότι ίσως είναι και η καλύτερη παράσταση που έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου μέχρι τώρα. Νομίζω ότι ήταν η πιο ωραία συνεργασία που είχα. Ήταν μια ευκαιρία για μένα, μετά από 20 χρόνια απουσίας μου από το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, από το οποίο και ξεκίνησα, να παίξω το Χρεμίλο στον πλούτο και δει στην Επίδαυρο. Ένας ρόλος, όπως και να είναι ένα ερέθισμα, είναι ένα καινούριο ταξίδι και αυτό είναι που είναι μια θάλασσα που πρέπει να την ταξιδέψεις, που πρέπει να κολυμπήσεις. Αυτό είναι που έχω πάντα σαν οδηγό σε κάθε ρόλο και στην παράσταση βέβαια έχω μια αίσθηση ότι μπαίνω στη σκηνή σαν σε ένα χώρο που πρέπει να τον κατακτήσει κανείς. Στην Επίδαυρο, επειδή δεν είναι η πρώτη φορά που έρχομαι, πια το δέος της πρώτης φοράς έχει ήδη περάσει. Τώρα θαυμάζω αυτό το θέατρο όμως κάθε φορά. Δεν μπορώ να μην καθίσω και να το κοιτάξω πολλή ώρα όταν έρχομαι εδώ. Η Επίδαυρος είναι κάτι μαγικό. Είναι σαν μια εκκλησία για ένα πολύ θρήσκο άνθρωπο. Και η ιδέα και μόνο ότι θα βγεις σε αυτό το χώρο που παίξανε τόσοι άλλοι τόσα χρόνια πριν, με κάνει έτσι να νιώθω μια φοβερή συγκίνηση και μια ικανοποίηση ότι έχω κατά κάποιον τρόπο κλείσει έναν κύκλο στο θέατρο.
Είμαι συγκινημένος, νιώθω πραγματικά ένα δέος να ετοιμάζω μια παράσταση που θα παιχτεί στην Επίδαυρο, σε αυτό το υπέροχο αρχαίο θέατρο. Αν και έχω κάνει και άλλες παραστάσεις, κάθε φορά που έρχομαι με μια παράστασή μου, με πιάνει ένα δέος, μια αγωνία, όχι τόσο για το αποτέλεσμα της παράστασης, ότι μπορώ εγώ, με χάρισε ο Θεός, την ευτυχία, όπως θέλεις πες το, να ανεβάζω μια παράσταση δικιά μου, με την άποψή μου, σε αυτό το θέατρο. Και είναι συγκλονιστικό. Δεν με νοιάζει το happy end, τα ξέρουμε όλοι ότι έχει μια μελαγχολική γνώση και αυτή τη μελαγχολική γνώση που έχει ο Αριστοφάνης να την τονίσω και να πω ότι πραγματικά τι είναι το έργο. Ότι φτώχεια θα υπάρχει, δυστυχώς, στον κόσμο. Μόλις μιλήσω, θα τα μάθεις. Τι δεν μιλάς, άιντιτε, μίλα. Άκου λοιπόν, θα σου τα πω ένα-ένα, με το σι και με το νίγμα. Είπας να μην τα πεις, μόνο η πιτηρά δεν θέλουν. Δεν θέλουν. Φτάνουμε που λες, στο ναό του Ασκληπιού, με τον πλούτο, στον νόμο. Πρώτα βέβαια τον πήγαμε στη θάλασσα, στην παλιά. Τον λούσαμε και από εκεί που ήταν για φτύσιμο, να σου ένας λεβέντης, θα τον πιείς στο ποτήρι. Ωραία! Βλέπετε τώρα τον Ερμήν να καταβαίνει με ορμήν εις του πλούτου το κρατήδιον για να λάβει εν μερίδιον εις τροφήν ή εις χρήματα, διότι αλέως βλαστήματα. Αούα, αούα! Εσύ, ποιος είναι? Κι όλα τα σκερδούλα σας σερβίρουν σαν τα αγγελιά απέλες μας σας όσο για το φανάρι δείτε με στο φύση και δείτε με χάρη χαρούτι που παίζουνε και θα τα καλαπάνε προς πίσω ακτόλεχες εκλάνε Αφού έχεις βάλει στα χέρια σου τον πλούτο, γιατί δεν το δίνεις και σε εμάς τους φίλους να δούμε τι θα γίνουμε, ρε! Βιάζεσαι. Βιάζεσαι! Γιατί δεν είναι για τώρα η μοιρασιά! Είναι για όταν... Λέγε ρε, πρέπει πρώτα να τον... Λέγε ρε, λέγε ρε! Να το πω. Λέγε ρε, τι πρέπει να κάνουμε! Κι εγώ τα πλούτη θέλω να μαζί με τα παιδάκια να τα γλένει το μέχρι δράχμης τα λεφτουδάκια. Κι ιδίως θέλω μόλις θα μπανιάρομαι και ειδικά σαν εγωιστά σε νιάρομαι. Βρε, πουροκόμενα μου πρώην, τι βιασύνες είναι αυτές, άσπρα τα μουστάκια σου, τα ανακατωμένα. Με κουτέ, πως με προσβάλλει! Δεν σε προσβάλλει, θα έχει καιρό για να σε δει.
και να στον βάλει. Τι λέτε κύριε, χτες βράδυ. Όλα θα τα πω όλα. Άραγε εγώ να διαχειριστώ την τεραστία ενισχύν την οποία σεις αποδίδεται εις εμέ. Άρε βία και κομπάνι ρε, κοίτα κάτι φλόρι που μας τη βγαίνουνε ρε, σε ποιους ρε, σε εμάς ρε, στους πεσούς υπερπατρίς αμαλάκι να πούμε, εσείς πατριώτης. Και το πρώτο παιδί. Τότε απαντήστε μου σε ό,τι σας ρωτήσω. Για ρίχτω. Είστε γεωργός. Φευγάτο εσύ. Έμπορος μήπως. Αμαλάκι συμφέρει και έμποροι τη βλέπουμε με θόρκου, Μα τότε θα γνωρίσετε καμία τέχνη. Σαν τι τέχνη ρε παιδάρε, δεν γνωρίζουμε. Καλά και πώς ζείτε, δίχως να εργάζεστε. Σενιάρο, όλα τα ταραβέρια δημοσίου και ιδιωτικού δικαίου, ρε άρχοντα. Εσείς, πώς αυτό. Το γουστάρω το αντικείμενο. Μα κύριε, δεν μπορεί να είστε άρετος εφόσον φυτρώνετε εκεί που δεν σας παίρνουν και εφόσον γενικά δημιουργείτε αντιπάθειες. Να σου πω ρε τσίφτη, γιατί ενοχλάω δηλαδή που βοηθάω την κοινωνία όσο με παίρνει. Με την πολυπραγμοσύνη σας, εσείς την θεωρείτε βοήθεια. Μάλιστα. Όταν έρχεται η ερεύση είναι σαν να φτάνει τα στοιχεία ευθύς αρχίσατε και τους αμνούς σουβλήσατε. Όποιος έχει ψητό κρέας δίδει εις τους ιερέας. Ποιος πιστός από εσάς θα μου πει που βρίσκεται ο Χρεμίλος. Στον Καραντί όμως, Τι τρέχει ρε, η μύθε. Και σάτια τέκνων μετέτρεψαν τον οίκο του σωτήρος Διός εις οίκον των κοπράνων. Τίγκα στο σκατό είμαστε, αδερφέ μου. Μην παραπονιέσαι. Από όλο αυτό το υλικό, θα έχεις και εσύ το ποσοστό σου. Γι' αυτό σου λέω θα τον εχέ. Θα τον εχέ. Θα τον εχαιρετήσω. Τον Δία τον αποπατήρα. Και θα έρθω να την πέσω με θυμόν. Μην νοιάζεσαι. Μην νοιάζεσαι κι αν το θελήσει ο Δίας που βρίσκεται ήδη εδώ και μάλιστα ήρθε και από μόνος του, όλα θα πάνε πρίμα. Άφεριν τέκνον μου. Άφεριν. Ο πλούτος. Δηλαδή όπως λέμε, ο πλούτος. Να σας λέγω, ο πλούτος. Ο πλούτος lui-même. Να σου πω, lui-même. Την καβομάρα, πού την ψώνισες, για πες μου. Εκ Διός και Πατρός, ως της φωνή πάντα θνητών. Ότε ήμουν νέος, υπήλυσα τον Δία ότι θα ευνόουν μόνον δικαίους, εναρέτους και σοφούς ανθρώπους. Εφό και μου εστέρισεν την όραση, για να μη μεροληπτώ υπερουδενός. Ποτέ δεν θανασάνω αέρα εμπόλεμο. Αυτός βαλείς θανατούν τώρα τον πόλεμο. Δραχτείς τα όπλα να σταθεί, δεν θα επιτρέψουμε. Και φτύς το χρήμα στον ναό θα επιτρέψουμε. Τις θεάς, θεός, τις ήρθελο, τη θάτα. Ποτέ, ποτέ να μην καθοδήσει την Ελλάδα. Του πλούτου μας η κομμωδία θα θες μόνο πρέπει κι ο πλούτος
αγάπησα, τον μαμονά τον είδα, μ' αυτούς για πρώτη μου φορά, τόσους παράδες είδα. Thank you.